γυμναστά. Το κατέβασα. Αλλά τώρα φοβάμαι ότι αν το ανεβάσω θα με πάρει πάνω μαζί του. Έπρεπε να βάλετε λιγότερα βάρη, κύριε καθηγητά. Τι υπερβάλλον ζήλος είναι αυτός? Μα γιατί, αφού είμαι σε μεγάλη φόρμα, πολύ φορμέ. Άσε μας τον Κωνσταντίνε που τόσα χρόνια να πας, θέλεις σε 2 μέρες να γίνεις fit. Fit, μάλιστα αυτό πως το πες. Ναι, θα γίνω fit. Εγώ θα λείψω 5 λεπτά. Αφήστε τα βάρη, μην βγάλετε κανένα σπόνδυλο και τρέξτε λίγο στο διάδρομο. Τι εννοεί τώρα, να τρέξω στο διάδρομο έξω από το γυμναστήριο? Όχι βρε Κωνσταντίνο, όχι βρε ανόητα. Διάδρομος είναι αυτό εδώ το μηχάνημα. Μ' αρέσει. Προσέχε παιδάκι. Αυτό κινείται. Κωνσταντίνα, από εκεί κοιτάνε και κάνουν έτσι. Από εκεί. Βάλε 1 χιλιόμετρο. Και γιατί να βάλω 1 χιλιόμετρο, ανόητε? Τι είμαι, κανένας γεροπιασμένος? Θα βάλω 50. Μπορείτε πάρα να πας και στη Λαμία. Εγώ θα σε δω αργότερα, έχω μια δουλειά. Γεια, τα λέμε. Για να τα λέμε, εγώ θα γίνω fit. Πολύ fit θα γίνω.